Κοιμόμαστε μία βόλτα από τη Χιλή μέχρι Σκοποβολής. Έχω φορτώσει 25 κομμάτια. 25 κομμάτια έχω εδώ μέσα στο τρέιλερ. Ανοίξε λίγο. 25 κομμάτια. Ανοίξε λίγο το στήρμα. Θα μας κάψουν αυτοί ρε πούστη, θα μας κάψουνε. Οπ! Βλέπετε, κλείσε. 25 κομμάτια τα μπάσταρδα. Έχει γεμίσει όλο το βουνό παιδιά, έχει γεμίσει όλο το βουνό. Όλο το βουνό έχει γεμίσει, γάμου τη τρέλα τους μέσα ρε πούστη. Αυτοί είναι ορκισμένοι. Άσχη, γάμισε. Αυτοί είναι ορκισμένοι να μας κάψουνε. Γεμάτα τα πουρνάρια. Γεμάτα τα πουρνάρια. Παντού. Αυτό σας λέω παιδιά. Οργανωθείτε. Οργανωθείτε. Βγείτε όλοι να τους μαζέψουμε. Θα μας κάψουνε. Αυτό σας λέω μόνο.